Αγαπητοί φίλοι, χαίρετε. Τη σημερινή μας εκπομπή τιμάμε την παρουσία του ο Σεβασμιότυπος Μητροπολίτης Μεσσηνίας κ. Χρυσόστομος, καθηγητής στη Θεολογική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών. Ο Σεβασμιότυπος δεν χρειάζεται ιδιαίτερες συστάσεις, διότι είναι γνωστός τόσο διορθοδόξος όσο και διαχριστιανικός. Σεβασμιότατε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησής μας να είστε εδώ σήμερα για μια συνέντευξη με αφορμή το βιβλίο αυτό που έχουμε μπροστά μας εδώ πέρα, την Πρώτη Οικουμενική Σύνοδο, αλλά και γενικότερα την πολυσχηδή δραστηριότητά σας τόσο στον εκκλησιαστικό όσο και στον ακαδημαϊκό χώρο. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα, κύριε Ανδριόπουλε. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση την οποία μου απευθύνατε να συμμετάσχω σε αυτή τη συνάντηση. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την καλή διάθεση που είχατε να παρουσιάσετε το βιβλίο, το οποίο είναι ένα βιβλίο επετειακό, το 2025, συμπληρώνεται 1700 χρόνια από την σύγκληση της Πρώτης Οικουμενικής Συνόδου και νομίζω ότι έλειπε από την σύγχρονη βιβλιογραφία, ελληνική βιβλιογραφία, μια άλλη οπτική γωνία θεώρησης του έργου, των αποφάσεων και της προσφοράς της Πρώτης Οικουμενικής Συνόδου. Λοιπόν, πριν φτάσουμε εκεί όμως, θα ήθελα να ξεκινήσουμε με το γεγονός ότι είμαστε υπό την σκέπη αυτής της τοιχογραφίας, ο διωγμός των Ελλήνων από τη Μικρά Ασία και κυρίως από την περιοχή της Σμύρνης και από τα Βουρλά που, όπως είδα, κατάγεται η οικογένειά σας. Έτσι, αν έχετε μικρασιατική καταγωγή. Είναι αλήθεια ότι το 1922 ο πατέρας μου με την οικογένειά του, δηλαδή τη μητέρα του, τη γιαγιά του και την αδελφή του, μαζί με τον πατέρα του και το θείο του, έφυγαν από τα Βουρλά της Σμύρνης, όπως όλοι οι πρόσφυγες τότε, κυνηγημένοι, για να έρθουν στην Μητροπολιτική Ελλάδα. Κράτησαν στο λιμάνι της Σμύρνης τον πατέρα του και το θείο του, επέτρεψαν μόνο στη μητέρα του, την αδελφή της και την αδελφή του, η οποία ήταν μεγαλύτερη, να μπουν, και ο πατέρας μου διεσώθη διότι τον μετέφερε η γιαγιά μου κάτω από τα ρούχα της. Να μπει στο πλοίο και μετά. Ήταν μικρός. Ναι, ήταν το 17 γεννηθής. 5 χρονών. Μάλιστα. Συντοπίτης του Σεφέρη. Έτσι, τα Βουρλά και ο νομπελίστας ποιητής. Το συνταρακτικό για μένα ήταν το εξής. Όταν πλέον είχα γίνει κληρικός, είπα του πατέρα μου ότι θέλεις να πάμε στα Βουρλά, να γυρίσουμε πίσω να δούμε τον τόπο που γεννήθηκες και έζησες για κάποια χρόνια τη ζωή σου. Και εκείνος μου είπε ότι δεν αντέχω να πάω στον τόπο αυτόν που φεύγοντας, όταν μπήκαμε στο πλοίο και ανοίχτηκε το πλοίο, γύρισα πίσω και είδα να καίγεται. Και μένει στη μνήμη μου αυτή η εικόνα. Ναι. Να καίγεται η Σμύρνη και εγώ να φεύγω να πηγαίνω κάπου αλλού. Βεβαίως τον ρώτησα σχετικά με την τύχη του πατέρα του και του θείου του, μου είπε ότι οι πληροφορίες που είχαν από άλλους πρόσφυγες που ήρθαν αργότερα είναι ότι πεθάνανε, τους πήγανε στα κέντρα εργασίας και εκεί μάλιστα πεθάνανε από τις κακουχίες. Χωρίς όμως να έχετε κάποια πιο επίσημη ενημέρωση. Τίποτα καλό. Έτσι, ναι. Στο Περιστέρι που ήρθαν, γιατί εκεί απεβιβάστησαν, από τον Πειραιά τους φέραν στην Αθήνα, στο Περιστέρι, μείνανε αρχικά σε αυτό που σήμερα παλαιότερα ήταν το λεγόμενο καπνεργοστάσιο, τώρα είναι το λεγόμενο Αρχείο και Βιβλιοθήκη της Βουλής των Ελλήνων. Ναι. Εκεί μείνανε ομαδικά, δεν υπήρχε ότι η οικογένεια αυτή εδώ, η οικογένεια αυτή εκεί, και μετά τους δώσανε σπίτια, τα λεγόμενα προσφυγικά, που είναι στην περιοχή της ενορίας των ταξιαρχών Μάσχα, έτσι λέγεται, γιατί η ευρύτερη περιοχή ανήκε σε έναν Μάσχα, ο οποίος έδωσε οικόπεδα, και γίνανε τα σπίτια αυτά. Μην φανταστείτε ότι ήταν τίποτα σπίτια ξεζητημένα. Ναι, παραπήγματα. Όχι, με πέτρα ήτανε. Το θυμάμαι, εγώ μεγάλωσα σε αυτό το σπίτι, αλλά ήταν ένα μεγάλο δωμάτιο, μία κουζίνα, ένας διάδρομος και η τουαλέτα έξω από το σπίτι. Έτσι ζήσαμε μέχρι περίπου το 1980, όπου το σπίτι ανακαινίστηκε με ένα δάνειο, κτίστηκε, διαμορφώθηκε, προσθέθησαν δωμάτια. Μέχρι τότε ζούσαμε όλοι μαζί, εγώ, η αδελφή μου και οι γονείς μας, μέσα σε ένα δωμάτιο. Μάλιστα.
Ήταν το παλιό σύστημα, αυτό, που δεν υπάρχει πια. Ναι. Ήταν το πατριαρχικό σύστημα αυτό, ενώ τώρα έχουμε την ανάδυση του ατόμου. Ο καθένας θέλει το δωμάτιό του. Έτσι δεν είναι? Και έτσι πρέπει νομίζω, αλλά τέλος πάντων. Ναι. Εντάξει, οι συνθήκες μην φανταστείτε ότι ήταν ιδανικές και εκεί που μεγαλώσαν οι γονείς μου και εκεί που μεγαλώσαμε εμείς, μέχρι να αρχίσουν να δημιουργούνται οι προϋποθέσεις κοινωνικοποίησης πλέον. Αλλά εκείνο το οποίο ήθελα να πω είναι ότι στις οικογένειες αυτές, και αυτό το έβλεπες καθημερινά στην αναστροφή σου με τον κόσμο, υπήρχε μία φαμιλιαριτέ, ένας οικογενειακός τρόπος ζωής, οικογένεια προς οικογένεια. Μάλιστα. Φίλοι προς ένας φίλοι. σύνδεσμος, έτσι. Ακριβώς. Εγώ θυμάμαι όλα τα παιδιά που οι οικογένειές τους ήταν πρόσφυγες, προσφυγικές οικογένειες, θα βγαίναμε τα απογεύματα να παίξουμε στον δρόμο τα παιχνίδια που παίζαν τα παιδιά χωρίς να διεκδικούμε κάτι ο ένας από τον άλλον. Πάντα ο ένας προσέτρεχε στις ανάγκες του άλλου. Και αυτό το έζησα και στην εκκλησιαστική ζωή μου, στην ενορία, όπου μεγάλωσα μέχρι που έγινα διάκονος και έφυγα, όπου η ενορία αυτή λειτουργούσε με ένα καθαρά κοινοτικό χαρακτήρα. Είναι και της μόδας ο κοινοτισμός τώρα, τον λένε πολλοί, αλλά νομίζω ότι εκεί δεν τον εννοούν. Εκεί είχε γίνει στην πράξη. Αλλά χωρίς να τον εννοούν. Ναι. Γιατί ήταν όλοι πρόσφυγες και μετέφεραν αυτό το πνεύμα του κοινοτισμού που υπήρχε στις επαρχίες, στις εκκλησιαστικές και στις Μητροπόλεις της Μικράς Ασίας, αλλά και του Πόντου και παντού, το μετέφεραν στους τόπους όπου εγκατεστάθησαν, μεγάλωσαν, καταξιώθηκαν και δημιούργησαν οικογένειες. Όταν γίνετε Μητροπολίτης και σας άκουσα να ψάλετε, εντυπωσιάστηκα. Λέω, μπράβο, ένας δεσπότης ψάλει καλά. Και ρώτησα κάποιον, μου λέει, δεν ξέρεις, ο Άγιος Μεσσηνίας από μικρό παιδί έκανε όλες τις ακολουθίες. Καλά, εντάξει. Αυτό το λέω αυτό, γιατί μάλλον έχει σχέση και με τον... Καταρχήν ήταν η γιαγιά μου... Με τα βιώματά σας. Ναι. Η γιαγιά μου η οποία, εγώ την άκουγα, μικρό παιδί που τραγούδαγε σμυρναϊκά τραγούδια, δεν έψελνε. Είχε μια φωνή όντως διακριτική, δυνατή, έκανε πολλές εναλλαγές χρωματισμών η φωνή της. Δεν ξέρω αν ήξερε ή δεν ήξερε αυτό που έκανε, αλλά ήταν αυτό που είχε ακούσει. Ακριβώς, η παράδοση, αυτό είναι η παράδοση. Μετά ανέβηκα στο ψαλτήρι 7 ετών. Θυμάμαι είχαμε έναν Δημήτρη Τραντάλη, πρωτοψάρτη στο ναό, στον ταξιάρχη του Μάσχα. Ήταν γενικός διευθυντής του Υπουργείου Παιδείας και ο οποίος εκείνος με προέτρεψε να ανέβω στο ψαλτήρι και να αρχίζω να ψελίζω. Μάλιστα. Καταρχήν να κάνω αρχό, μετά να κάνω ισοκρατήματα και νομίζω ότι διαμορφώθηκε. Και στο τέλος έκανα μια ακολουθία πάντα μόνος μου, μπορούσα. Εργάστηκα στα φοιτητικά μου χρόνια ως ψάλτης στο ναό αυτό και νεοκόρος και έφυγα από το ναό αυτό και πήγα σε μια άλλη ενορία ως διάκονος. Μάλιστα. Πάλι στο Περιστέρι. Κάνετε όμως και ένα άλμα και πάτε να σπουδάσετε στην Ευρώπη. Έτσι, και μάλιστα στη Ρώμη και στο Στρασβούργο. Αυτό ήταν ο πόθος της γνώσης, της ακαδημαϊκής καριέρας, θα λέγαμε, ή θεωρούσατε τη θεολογία, τη σπουδή της θεολογίας συμπλήρωμα της ιεροσύνης? Γιατί εγώ αυτό βλέπω σε εσάς. Έτσι, ότι η θεολογική σας κατάρτιση έχει να κάνει ακριβώς με την ιεροσύνη σας. Κοιτάξτε, σε αυτό συνέβαλαν 3 άτομα, 3 πρόσωπα σε αυτόν τον προσανατολισμό μου. Εγώ είχα πάντα στο μυαλό μου ότι θα γινόμουν κληρικός. Παρόλο ότι η οικογένειά μου δεν ήθελε, η μητέρα μου και ο πατέρας μου δεν θέλανε, εγώ επέμενα ότι θα γίνω κληρικός. Ακόμα και την κατεύθυνση που μου υπέδειξαν να ακολουθήσω και που την ακολούθησα, που δεν είχε σχέση με την ιεροσύνη, κάποια στιγμή εγώ τη γύρισα και πήγα και να γίνω κληρικός. Έτυχε σε αυτό το ναό που μεγάλωσα και δραστηριοποιήθηκα να γνωρίσω τους 2 Μητροπολίτες, τον Αλέξανδρο τον Καντώνη, τον πρώτον επίσκοπο Μητροπολίτη Περιστερίου, και τον Χρυσόστομο του Ζαφύρη. Και οι 2 ήταν άνθρωποι που ήξεραν να εμπνέουν
τα νέα παιδιά για το τι πρέπει να κάνουν στην Εκκλησία. Με την παρουσία τους, το ήθος τους, τις στάσεις τους. Πολλές φορές είχαν απαιτήσεις για δύσκολα πράγματα, αλλά βοηθούσαν τα δύσκολα να τα κάνεις εύκολα όταν θέλεις. Αρκεί να έδειχνες εσύ την πρόθεση ότι θες μαζί τους να συνεργαστείς. Αυτοί οι δύο. Το τρίτο πρόσωπο ήταν ο μακαριστός Μητροπολίτης Εφέσου. Ο Χρυσόστομος Κωνσταντινίδης. Ναι. Μεγάλη μορφή. Ο οποίος όταν με είδε εκεί μου είπε «Τι σπουδάζεις?» Είπα εγώ «Θεολογία». Λέει «Θα γίνεις κληρικός?» Λέω «Ναι». «Θέλεις να πας να σπουδάσεις στο εξωτερικό, να κάνεις μεταπτυχιακές σπουδές?» Μάλιστα. Και εκείνος με ρίμνησε να βγει υποτροφία τότε από την Ρωμαϊκοκαθολική Εκκλησία και εκείνος με ρίμνησε ώστε να με χειροτονήσει διάκονο και μετά πρεσβύτερο, και έτσι λοιπόν έγινε το άνοιγμα και το πέρασμα στην Ευρώπη. Τώρα που τα λέτε αυτά, ιγκόγνητα για μένα η Ευρώπη. Τώρα που το λέτε αυτό, σκέπτομαι ότι έχετε κατασταθεί διάδοχος στους διαλόγους και του Περιστερίου Χρυσοστόμου και του Εφέσου Χρυσοστόμου. Ενώ η Εκκλησία της Ελλάδος, δηλαδή, που σας τοποθετεί, ας πούμε, ως εκπρόσωπό της στους διαξενικούς διαλόγους, όταν ξεκινάγατε δεν το φανταζόσασταν? Όχι. Έτσι. Ούτε είχα κατά νου ότι θα υπήρχε και η εξέλιξη στο Πανεπιστήμιο. Αυτή ήρθε πολύ μετά. Όταν πια είχα τελειώσει με τη διατριβή μου, είχα περάσει τη δοκιμασία της διατριβής και τότε ήρθε ο μακαριστός καθηγητής ο Σκουτέρης, ο οποίος μου είπε ότι υπάρχει μια θέση, θα ήθελες να βάλεις υποψηφιότητα? Δεν μπορώ να σου υποσχεθώ αν θα εκλεγείς ή όχι, αλλά εγώ σου λέω βάλε υποψήφιος και βλέπω. Και το έκανα και εντάξει. Άνοιξε και εκεί ένας άλλος δρόμος. Τώρα, επειδή είπατε για τη διατριβή σας, η οποία είναι πραγματικά πολύ ιδιαίτερη η διατριβή και νομίζω ότι πάλι έχει να κάνει με τους διαξενικούς διαλόγους που δεν το φανταζόσασταν ότι θα τους υπηρετούσατε τόσο πολύ. Δηλαδή, είναι μια διατριβή που αναφέρεται στην πνευματολογία, στην θεολογική ορολογία του Οικουμενικού Πατριάρχου Γεωργίου του Κυπρίου, Γρηγορίου του Κυπρίου, ναι, που είναι 13ος αιώνας. Δηλαδή, σεβασμιότατε, ένας αιώνας πριν τον Άγιο Γρηγόριο τον Παλαμά. Εκεί είμαστε. Τότε, όταν κάνατε τη διατριβή, νομίζω υπήρχαν από ελάχιστα έως τίποτα για τον έργο του. Ο Σοφρόνιος Ευστρατιάδης μόνο είχε γράψει κάτι για τον... Ήταν για τα γεωλογικά. Ναι. Αλλά δεν υπήρχε στην ελληνική βιβλιογραφία τίποτα το ουσιαστικό. Στη γαλλική βιβλιογραφία και στην αγγλική βιβλιογραφία υπήρχαν, αλλά περισσότερο ιστορικά. Την ευάθυνση στην πνευματολογική του σκέψη και πρόταση που έκανε για να επιληθεί το τότε μεγάλο θεολογικό ζήτημα που ήταν το Φιλόκβε, δεν είχε γραφτεί κάτι. Μάλιστα. Οι λόγοι είναι πολλοί. Οι λόγοι είναι ότι δεν μεταφράστηκαν τα έργα του στα λατινικά. Ήταν ότι τα έργα του εξεδόθησαν με έναν λίγο επιπόλαιο τρόπο και μπέρδεψαν κείμενα άλλων συγγραφέων συγχρόνων του. Άρα ήθελε κριτική αποκατάσταση. Ακριβώς. Εγώ λοιπόν μου πήρε περίπου 2,5 χρόνια η έρευνά μου στο Στρασβούργο, μέσα από τα χειρόγραφα να ξεδιαλύνω ποια είναι τα γνήσια έργα του Κυπρίου. Μάλιστα. Και μετά, επί τη βάση των εκδεδομένων και ανεκδότων έργων του, να κάνω τη διατριβή μου, η οποία μου πήρε άλλα 3 χρόνια, για να διερευνήσω την πρότασή του προς επίλυση του θέματος του θεολογική. Η θεολογική επίλυση του θέματος. Νομίζω ότι ήταν μία προσπάθεια που έκανε ο Γρηγόριος ο Κυπριος πολύ ουσιαστική για την εποχή του. Ναι. Διότι πήρε την παράδοση των Καπαδοκών πατέρων και την οποία την χρησιμοποίησε ως βάση για να δομήσει τη σκέψη του και να κάνει την πρότασή του. Και το πόσο σημαντική είναι αυτή του η προσπάθεια και η προσφορά και ο λόγος είναι ότι από τους μεταγενέστερους, δηλαδή από τους πατέρες του 14ου αιώνα και εξής, ο Κύπριος χρησιμοποιείται, τον επικαλούνται σαν πρόταση. Δεν έγινε αποδεκτή η πρότασή του, διότι πρώτον δεν μπήκε σε ένα διάλογο.
Δεύτερον, υπήρχε τέτοια μεγάλη διάσταση ενωτικών ανθενωτικών στο Βυζάντιο. Ναι, βέβαια. Υπήρχε πόλωση. Πολύ μεγάλη πόλωση. Που δεν επέτρεψε στον Γρηγόριο να μπορέσει να μπει σε ένα επίπεδο συζητήσεων θεολογικών. Και η τελική κατάληξη ήταν ότι εκείνος παραιτείται και φεύγει από πατριάρχης. Αναλαμβάνει ο Αρσένιος, ένας προερχόμενος εκ των μοναχών πατριάρχης, αρκετά συντηρητικός, με αποτέλεσμα να σταματήσει όλη η διαδικασία του διαλόγου με τη Δύση. Βεβαίως πρέπει να πούμε ότι οι επιφυλάξεις των ανθενωτικών τότε ήταν δικαιολογημένες, διότι η Δύση προσπαθούσε να εκμεταλλευτεί πολιτικά το διάλογο αυτό εις βάρος της Ορθόδοξης Εκκλησίας και να εμπεδώσουν ένα πρωτείο και στην Ανατολή, προκειμένου να ισχυροποιήσουν το πρόσωπο του Πάπα στη Δύση έναντι των αυτοκρατόρων. Αυτό ήταν όλο το μυστικό της αποτυχίας των διαλόγων. Η Ανατολή έβλεπε καθαρά θεολογικά το ζήτημα, εκτός ελαχίστων φιλενωτικών οι οποίοι επένδυαν σε μια ένωση. Ας γίνει όπως γίνει, να γίνει μια ένωση γιατί εμάς μας συμφέρει. Αυτοί επένδυσαν σε αυτό, αλλά το ότι δεν είδαν ποτέ οι Λατίνοι το θέμα θεολογικά ήταν που οδήγησε στην αποτυχία όλων αυτών των προσπαθειών που γίνανε. Η διατριβή σας υπάρχει σήμερα στο διαδίκτυο, αλλά νομίζω ότι θα έπρεπε να κάνετε μια εκλαϊκευμένη έκδοση αυτού του πράγματος, γιατί είναι πολύ ενδιαφέρον, με δεδομένο σήμερα ότι έχουμε στην εποχή μας κάτι πρωτόχρονο, σεβασμιότατε. Ο Πάπας εκφωνεί το πιστεύω χωρίς το φιλιόκβε. Δηλαδή αυτό, ακόμα και για διπλωματικούς λόγους που το κάνει, δεν είναι λίγο. Νομίζετε ότι πρώτα οι καθολικοί ξέρουν τη διατριβή σας? Δηλαδή ξέρουν την προβληματική του Πατριάρχου Γρηγορίου του Κυπρίου? Έχω κάνει μία περίληψη αρκετά εκτενή στα γαλλικά. Μάλιστα, ωραία. Και μία στα ιταλικά υπάρχει. Άρα υπάρχει. Τώρα λοιπόν έχω αναθέσει σε έναν μεταπτυχιακό να διερευνήσει το θέμα Γρηγόριος Κύπριος και η πνευματολογία του, όχι στο τι πρόταση έκανε, που είναι το θέμα της διατριβής μου, αλλά πώς έφτασε σε αυτή την πρόταση. Μάλιστα. Δηλαδή πώς πήρε τα χωρία των πατέρων, με ποιο μεθοδολογικό τρόπο τα ερμήνευσε και έκανε την πρότασή του. Ναι. Άρα λοιπόν μπαίνει θέμα παραδόσεως, αν είναι συνέχεια της παραδόσεως των μεγάλων Καπαδοκών πατέρων η πρόταση του Γρηγορίου του Κυπρίου, και αν αυτή η πρόταση αυτή σε μια μελλοντική συζήτηση για το φιλόκβε θα είναι χρήσιμη. Μάλιστα. Πιστεύω ότι είναι πολύ χρήσιμο. Ακριβώς. Αλλά αυτό θα το δείξει τότε που θα γίνει, όταν θα γίνει η συζήτηση, εάν γίνει τέτοια συζήτηση. Στους διαλόγους εννοείται. Στους διαλόγους, ναι. Και αν η Εκκλησία, γιατί τελικά το τελευταίο λόγο στους διαλόγους τον έχει η Εκκλησία, δεν τον έχουμε εμείς οι θεολόγοι. Πάντως νομίζω από τη διατριβή σας φαίνεται κάτι πολύ ενδιαφέρον, ότι εμείς σήμερα δεν έχουμε τόση μεγάλη γνώση, καλά των συνόδων γενικώς, αλλά και της Δευτέρας Οικουμενικής που ασχολείται με το θέμα του Αγίου Πνεύματος. Έτσι, εκεί είναι πολλά πράγματα κατατεθειμένα. Η περίοδος μετάβασης από την πρώτη στη Δευτέρα Οικουμενική Σύνοδο, δηλαδή που είναι μισός αιώνας, στο 381, είναι πάρα πολύ σημαντική στη διαμόρφωση της πνευματολογίας. Ο μακαριστός Μητροπολίτης Περγάμου έχει γράψει ένα άρθρο, δυστυχώς στα αγγλικά για τους πολλούς, δεν ξέρω αν είναι προσβάσιμο, που λέει ακριβώς ότι τι σήμαινε ότι η Σύνοδος του 381 έφτασε σε αυτή την πνευματολογία, να μιλήσει με αυτόν τον τρόπο για το Άγιο Πνεύμα. Διότι ξέρετε ότι μέχρι την πρώτη Οικουμενική το σύμβολο της πίστης είχε και στο Πνεύμα το Άγιο. Τελεία. Ναι. Δεν έλεγε τίποτα. Όλα τα άλλα είναι μια ερμηνεία, μια ερμηνευτική απόδοση, μια ανάλυση της πνευματολογίας που ζούσε η Εκκλησία εξαιτίας κάποιων προκλήσεων. Δεν έγινε έτσι. Η Εκκλησία ποτέ δεν θεολόγησε, γιατί δεν είχε τι να κάνει και πήρε ένα χαρτί και έγραφε. Δεν ήταν σχολάστικος έτσι. Δεν ήταν όπως στην Δύση τα πράγματα. Οι προκλήσεις, οι θεολογικές προκλήσεις της εποχής οδήγησαν να φτάσει εκεί. Ο Άγιος Περγάμου λέει τι σημαίνει αυτό, ακόμα και για τη σύγχρονη προβληματική στα θέματα της πνευματολογίας. Μάλιστα.
αυτό το άρθρο το χρησιμοποίησε ένας Γάλλος ερευνητής και θεολόγος, ρωμαιοκαθολικός θεολόγος, για να δώσει τις διαστάσεις του και τις επεκτάσεις του και τις προεκτάσεις του για το θέμα του διαλόγου. Αλλά όλα αυτά θα αξιολογηθούν όταν η Εκκλησία θα κρίνει ότι πρέπει να συζητηθεί το θέμα του φιλόκου. Τώρα, ο Πάπας πήρε μία απόφαση, όχι ο νυν Πάπας, ο Πάπας ο Ιωάννης Παύλος ο Δεύτερος. Τι έλεγε αυτή η απόφαση? Όταν το σύμβολο της πίστεως εκφωνείται στη γλώσσα την πρωτότυπη, που είναι τα ελληνικά, ως έχει, δεν αλλάζουμε το κείμενο. Μάλιστα. Θέλετε να την πείτε διπλωματική κίνηση, θέλετε να την πείτε κίνηση προσέγγισης. Πάντως είναι μια κίνηση με σημασία. Ναι, δεν αμφιβάλλω. Έτσι. Όμως δείχνει μία τάση απλούστευσης των θεολογικών διαφορών από μέρους της Λατινικής Εκκλησίας. Και ότι δεν έχει για αυτούς, βάζω ερωτηματικό, τόση σημασία το θεολογικό πρόβλημα. Ναι. Δηλαδή εμέσως πλησαφώς δέχονται ότι το φιλόκουβε ήταν μία κίνηση, το φιλόκουβε εννοώ, όταν έγινε στην Ισπανία τον 9ο αιώνα, 7ο αιώνα, συγγνώμη, ήταν μία κίνηση διπλωματική που τώρα μπορούμε να την βγάλουμε. Βάλουμε πίσω. Ναι. Ναι. Δεν θα ήθελα να το σκεφτώ έτσι. Ναι, εσείς έχετε μια εμπειρία στους διαλόγους και στους διαλόγους έχει φανεί νομίζω ότι η Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία δεν είναι τόσο άτεγκτη όσο την πιστεύουμε οι πολλοί, έτσι. Έχει αποκτήσει μια κουλτούρα διαλόγου παρά όλα αυτά την είχε πάντα, ναι. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι και μέσα στους Ρωμαιοκαθολικούς δεν υπάρχουν αυτό που λέμε συντηρητικοί, ακριβώς, άνθρωποι αντίθετοι του διαλόγου. Εντάξει, και εκεί είναι μια ζώσα κατάσταση, μια ζώσα εκκλησία που έχει και υπέρ και κατά και ανθρώπους οι οποίοι στηρίζουν το διάλογο και άνθρωποι οι οποίοι δεν στηρίζουν το διάλογο. Μην αμφιβάλλετε ότι ο Πάπας Βενέδικτος ήταν ο άνθρωπος που είχε αντίληψη 100% για την ωφέλεια του διαλόγου, όσο και αν φαίνεται αυτό extreme που λέω. Όταν ως πρόεδρος της Επιτροπής για την Πίστη είχε απαιτήσει τα κείμενα του διαλόγου για να γίνονται αποδεκτά να υπόκειται στην κρίση της Επιτροπής αυτής. Μάλιστα. Αυτό σημαίνει ότι είχε μία επιφύλαξη, παρόλο που ο ίδιος συμμετείχε στο διάλογο μέχρι να γίνει καρδινάλιος. Και μεγάλος θεολόγος, δεν είναι τυχαίος. Πολύ μεγάλος, ναι. Πολύ μεγάλος θεολόγος. Ναι. Στα θέματα της χριστολογίας και της εκκλησιολογίας είναι από τους μεγάλους θεολόγους. Όμως, όταν έφτασε στο σημείο να είναι αυτός ο οποίος θα λέει το κείμενο αυτό είναι, δεν είναι αποδεκτό, αποδυνάμωσε την πορεία του διαλόγου. Μάλιστα. Άρα λοιπόν εξέφρασε έναν, θα έλεγα, ημισυντηρητισμό. Ναι. Ότι είχε γίνει ένα μεγάλο θέμα αν μπορεί η μία επιτροπή να παρέμβει στην επιτροπή την άλλη που είναι οι επιτροπές του διαλόγου κλπ. Τώρα όμως που στο διάλογο εσείς συζητάτε και το θέμα του πρωτείου και της συνοδικότητος, βλέπω ότι η Καθολική Εκκλησία με τον Πάπα Φραγκίσκο κάνει ένα άνοιγμα στη συνοδικότητα και όλοι πια συζητούν για τη συνοδικότητα στην Καθολική Εκκλησία. Κοιτάξτε, πρέπει να πούμε το εξής, ότι στο διάλογο έγινε ένα πάρα πολύ σημαντικό βήμα στη σχέση πρωτείου και συνοδικότητος με εκείνο το πολυταλαιπωρημένο κείμενο της Ραβαίνας. Της Ραβαίνας, του 2007. Δεν θυμάμαι, αλλά τότε ήταν. Αυτό το κείμενο δουλευόταν ήδη από το 2000. Ήταν η πρώτη φορά που μπήκα στο διάλογο ως εκπρόσωπος της Εκκλησίας της Ελλάδος, θεολογικός σύμβουλος εγώ του Αγίου Περιστερίου τότε, Χρυσοστόμου, και που ξεκινήσαμε... Πολλά χρόνια στο διάλογο εκείνος. Που ξεκινήσαμε την σύνταξη αυτού του κειμένου. Το κείμενο αυτό, για να είμαστε ειλικρινείς, δεν έχει τίποτα που να είναι αντίθετο προς την Ορθόδοξη Εκκλησιολογία. Να το ξεκαθαρίσουμε. Η όλη πολεμική που αναπτύχθηκε του κειμένου αυτού ήταν σε μία παράγραφο τη 41, που τι είπαμε, ότι
Από τη στιγμή που έγινε το σχίσμα μεταξύ των δύο οικογενειών, των δύο παραδόσεων, δυτικής και ανατολικής, για την ανατολική, το ρόλο του πρώτου τον έχει το Οικουμενικό Πατριαρχείο, ο εκάστοτε Οικουμενικός Πατριάρχης. Αυτό δεν ήθελαν να το αποδεχθούν οι Ρώσοι, απεχώρησαν από την Ολομέλεια, διότι το θέμα ετέθησε ψηφοφορία και έμειναν μόνοι τους, και από τότε ξεκίνησε μία πολεμική εναντίον του κειμένου αυτού, χωρίς να ξέρουν όλοι αυτοί που πολεμούσαν το κείμενο. Γιατί το πολεμάνε. Αν τους ρωτούσατε δεν θα μπορούσαν να σας πούν. Λέγανε, μέχρι που έπιασα κάποια στιγμή έναν καθηγητή, πολύ σεβαστό καθηγητή από μένα, και είπα: έχετε διαβάσει το κείμενο της Ραβένας? Διότι αυτά που γράφετε δεν υπάρχουν στο κείμενο. Μάλιστα. Μπορεί να τα φανταζόσαστε διαβάζοντας, να κάνετε προεκτάσεις, αλλά το κείμενο δεν λέει τίποτα από όλα αυτά. Στο κείμενο της Ραβένας, εκπρόσωπος της Εκκλησίας της Ρωσίας ήταν νεονύν πατριάρχης, νομίζω. Όχι. Ήταν ο Βολοκολάμσκ, ο Ιλαρίο. Και τότε, που δεν ήταν Βολοκολάμσκ όμως. Ναι, γιατί έγινε πατριάρχης μετά. Στο Βελιγράδι λέτε. Στο Βελιγράδι. Ναι, ήταν. Ναι. Όχι ο Κύριλλος, ο Ιλαρίο. Ο Ιλαρίο, μάλιστα. Ήτανε. Εκείνος ξεκίνησε το θέμα, είπε ότι η παράγραφος αυτή δεν είναι ευσταθή, πρέπει να αποσυρθεί. Μάλιστα, κατάλαβα. Τότε ο προεδρεύων, ο συμπρόεδρος, ο Μητροπολίτης Περγάμου, το έθεσε σε ψηφοφορία και έμεινε μόνος του. Κανένας δεν τους ακολούθησε. Βεβαίως μετά ξεκίνησε μια πολεμική εδώ, πουθενά άλλου δεν υπήρχε αυτή η πολεμική. Μην ακούτε, πουθενά άλλου δεν υπήρχε. Και όπου υπήρξε πολεμική για αυτό το κείμενο, Γεωργία και Βουλγαρία, από εδώ φύγαν και πήγαν και ενημερώσανε. Ακριβώς. Αυτή είναι μια μέθοδος ρωσικής προπαγάνδας που ξέρουν να τη χειρίζονται πάρα πολύ καλά για να επιβιώνουν. Όμως αυτό το κείμενο, να ξέρετε, είναι τόσο καθοριστικό που ανάγκασε τους Ρωμαιοκαθολικούς, το βάζω σε εισαγωγικά, ανάγκασε, γιατί δεν είναι σωστός όρος. Αναγκάστηκαν λοιπόν οι Ρωμαιοκαθολικοί να αποδεχθούν δύο πράγματα. Ότι δεν υπάρχει πρωτείο χωρίς σύνοδο, δεν υπάρχει σύνοδος χωρίς πρωτείο, και ο ρόλος της συνόδου δεν είναι συμβουλευτικός, αλλά είναι αποφασιστικός. Ναι. Αυτό λέει και ο Πάπας Φραγκίσκος τώρα. Ναι. Ας πούμε, προσπαθεί να το περάσει. Ναι. Δεν είναι εύκολο. Δεν είναι εύκολο γιατί όσο και να δεχθείς σε ένα χαρτί να γράψουν κάποια πράγματα και να τα αποδεχθείς, η Εκκλησία δεν κάνει συμφωνίες, ούτε λίστες, ούτε... Ό,τι κάνει η Εκκλησία το βγάζει μέσα από τη ζωή της. Όταν λοιπόν σε μια Εκκλησία από το 1054 μέχρι το 2024 δεν υπάρχει η έννοια της συνοδικότητος στο πλαίσιο της αποφασιστικότητος, της απόφασης και όχι της συμβουλής, φανταστείτε πόσο δύσκολο είναι να αποδεχθούν αυτό το οποίο λέμε στο κείμενο της Ραβένας. Μάλιστα. Και θα σας πω ένα παράδειγμα πολύ πρακτικό για να καταλάβετε. Έγινε μια μεγάλη σύνοδος μετά το κείμενο της Ραβένας, όπου η συνοδικότητα ήταν πλέον στο επίκεντρο του ενδιαφέροντος της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας. Έγινε μια σύνοδος των επισκόπων της Ευρώπης με θέμα το γάμο. Εκεί λοιπόν στις συζητήσεις που γίνανε, ήταν μια σύνοδος που κράτησε 15 μέρες και όχι οι συνόδους που κάνουμε εμείς με 1 και 2 μέρες ή 1,5 για να λύσουν τα θέματα αυτά, και με μια προετοιμασία 6 μηνών, αυτό λέω τουλάχιστον. Ναι. Εκεί λοιπόν ετέθησαν κάποια ερωτήματα, λόγω χάρη. Αυτοί οι οποίοι συμβιούν και δεν παντρεύονται με το εκκλησιαστικό τυπικό μπορούν να προσέλθουν στο μυστήριο της Ευχαριστίας. Αυτοί οι οποίοι πήραν διαζύγιο, που ξέρετε ότι το διαζύγιο στην Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία δεν είναι αποδεκτό, όχι, μπορούν να προσέλθουν στο μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας. Και πολλά άλλα, 25 ερωτήματα. Η Σύνοδος δεν μπόρεσε να απαντήσει. Τα κατέγραψε και τα έστειλε ένα ρεφερέντουμ στον Πάπα να δώσει αυτός τις λύσεις. Μάλιστα. Αυτό σημαίνει έλλειψη αποφασιστικότητος λειτουργίας της Συνόδου. Σε εμάς δεν θα γινόταν αυτό. Θα γινόταν μια συζήτηση, θα καταλήγαμε κάπου και για όλους θα ήταν υποχρεωτικός εισαγωγικά, εάν το θέμα ήταν να είναι υποχρεωτικό. Η γνώμη των πλειώνων κρατήτων. Μάλιστα. Εντάξει, σαν λύση τέτοια ήταν.
Ναι. Αυτό ήταν. Ο Πάπας λοιπόν σήμερα, ο Πάπας Φραγκίσκος, είναι ένας άνθρωπος περισσότερο πρακτικός και λιγότερο θεωρητικός, όπως ήταν ο Βενέδικτος. Βλέπει τα πράγματα πολύ πιο κοινωνιολογικά ή κοινωνικά, θα έλεγα. Απεφάσισε ότι πρέπει να αρχίσει να καλλιεργεί το θέμα της συνόδου, της συνοδικότητος. Δεν ξέρω αν θα φτάσει να το συζητήσει. Ναι. Η προοπτική ήταν ότι θα συζητεί το 25-27, τώρα ακούω πάει ακόμα πίσω το θέμα. Δεν ξέρω αν τελικά θα μπορέσουν να φτάσουν σε ένα επίπεδο συζήτησης όπου ο Πάπας θα κληθεί κάποια στιγμή, δεν ξέρω αν είναι ή ο επόμενος ή ο μεθεπόμενος, θα κληθεί να αναθεωρήσει πολλά κεκτημένα δικαιώματα του πρωτείου του. Ναι. Και αν θα μπορέσει να το κάνει. Πάντως, οι καθολικοί έχουν κάνει μερικά βήματα σεβασμιότητας σε σχέση με εμάς, τα οποία είναι πραγματικά αξιοθαύμαστα. Για παράδειγμα, ο Πάπας έχει καλέσει τον Πανοικουμενικό Πατριάρχη να μιλήσει σε σύνοδο επισκόπων. Αυτό σε εμάς δεν μπορεί να γίνει. Αντιλαμβάνεστε. Εμείς δεν θα μπορούμε να καλέσουμε τον Πάπα ή κάποιο καρδινάλιο να μιλήσει. Ή τον Κόχο, ας πούμε. Ή τον καρδινάλιο. Να είμαστε όμως ειλικρινείς. Ναι. Σε εμάς η έννοια της συνοδικότητας είναι πολύ διαφορετική και στη δομή της και στη λειτουργία της και στο σκοπό της και στις αποφάσεις της από ότι είναι στη Ρωμακαθολική Εκκλησία. Στη Ρωμακαθολική Εκκλησία είναι ένα κονσίλιο, είναι μια σύναξη συμβουλευτική, ένα συμβούλιο. Άρα εκεί μπορεί να καλέσει τον οποιονδήποτε. Μάλιστα. Να τοποθετηθεί, να μην τοποθετηθεί, να πάρει θέση, να μην πάρει θέση, να απαντήσει, να μην απαντήσει. Αλλά δεν αποφασίζει. Σε εμάς, σε μια σύνοδο δική μας, όταν συγκαλείται η σύνοδος, συγκαλείται διετία. Ανετίως δεν γίνεται μια σύνοδος. Είτε για να κάνει εκλογές επισκόπων, είτε για να κρίνει επισκόπους, είτε για να αποφανθεί για ένα θέμα. Αλλά αυτό που θα κάνει είναι δομικό για την Εκκλησία ζήτημα. Άρα λοιπόν δεν χωρούν συζητήσεις δημοσίων σχέσεων. Τύπου δημοσίων σχέσεων μέσα στη Σύνοδο. Εσείς που ζήσατε και την προετοιμασία αλλά και την διαδικασία της Αγίας και Μεγάλης Συνόδου στην Κρήτη, όπου εκεί έγινε, ας πούμε, με μεγάλη ταραχή στους κόλπους της Ορθοδοξίας από διάφορες πλευρές, αλλά παρόλα αυτά ήταν σύνοδος. Δηλαδή, αυτό θέλω να μου πείτε. Και βέβαια ήταν σύνοδος. Αλλή μόνο τι ήτανε. Θέλω να πω, δεν ήταν μια σύναξη ακριβώς. Μια σύναξη λειτουργήσε. Δεν ήταν ποτέ σύναξη. Με τις διαφωνίες, με τις καταγεγραμμένες, με τις μη υπογραφές, με την ομοφωνία. Αυτή είναι η ζωή της Εκκλησίας. Ναι. Έτσι πορεύεται η Εκκλησία διαχρονικά. Έτσι η Εκκλησία βλέπει να λειτουργεί η Σύνοδος μέσα στο σώμα της. Γι' αυτό πρέπει να δούμε κάποια πράγματα. Αυτό φαίνεται ξεκάθαρα στο πώς λειτουργήσε η έννοια της πρώτης Οικουμενικής Συνόδου στη ζωή της Εκκλησίας. Και βεβαίως δεν υπάρχουν πρακτικά. Υπάρχουν έμεσες δευτερεύουσες πηγές από τους εκκλησιαστικούς ιστορικούς και από το Μέγα Αθανάσιο κυρίως, ο οποίος μας διασώζει το περιβάλλον των συζητήσεων κλπ. Αυτό λοιπόν που έγινε στην Αγία και Μεγάλη Σύνοδο ήταν μία σύνοδος. Ανεξάρτητα αν ήρθαν 4 ή δεν ήρθαν 4. Ανεξάρτητα αν οι αποφάσεις που ελήφθησαν ήταν αποφάσεις εν ομοφωνία ή μη ομοφωνία, αλλά στο τέλος έγιναν αποφάσεις ομοφωνίας. Ανεξάρτητα αν ακούστηκαν επιφυλάξεις ή εκφράστηκαν διάφορες απόψεις και οι οποίες κατεγράφησαν. Αυτό που αξιολογείται από την Εκκλησία, όχι στο αύριο, εννοώ χρονικά το αύριο, αλλά σε βάθος χρόνου, έτσι αξιολογούνται οι αποφάσεις των συνόδων, σε βάθος χρόνου, είναι αυτό το οποίο τελικά αποτύπωσε και κατέγραψε η Σύνοδος. Δηλαδή σήμερα, πράγματα τα οποία είπαμε το 16 στο κείμενο για τη σχέση της Ορθόδοξης Εκκλησίας με το σύγχρονο κόσμο, σήμερα έρχονται και επιβεβαιώνονται. Ακριβώς. Δεν επιβεβαιώνονται ότι υπάρχει μια ανάπτυξη τεχνολογίας προς Θεού. Αυτό ήταν ηλίου φαϊνότερο. Επιβεβαιώνονται όμως οι επιφυλάξεις τις οποίες εκφράσαμε για τον τρόπο χρήσης αυτής της τεχνολογίας.
που μπορεί να προσβάλλει το πρόσωπο, την έννοια του προσώπου. Ή το τι σημαίνουν ατομικά δικαιώματα. Σήμερα τα ατομικά δικαιώματα είναι ίσως η σπονδυλική στήλη κάθε κοινωνικής κίνησης. Ναι, στο δυτικό κόσμο. Μιλάμε. Εμείς δεν διαφέρουν από τη Δύση. Ναι, όχι. Εμάς εννοούμε και εγώ εμάς βάζω στη Δύση τώρα. Δεν έχει θέση το Ισλάμ το δικαίωμα. Όχι. Το δικαίωμα δεν υπάρχει εκεί. Αλλά να σας πω κάτι. Στη θέση που είσαστε εσείς πριν 2 χρόνια ήταν ο Μακαριστός Νιγηρίας Αλέξανδρος, ο οποίος μου είπε ότι μερικά κείμενα της Συνόδου για μένα ήταν συντηρητικά. Σωστά. Αλλά συντηρητικά με ποια έννοια? Ότι οι εξελίξεις τρέχουν με ραγδαίους ρυθμούς. Και η Σύνοδος προσπάθησε να αποτυπώσει ό,τι ήταν δυνατόν, ακόμα και στις σχέσεις με τον λοιπό χριστιανικό κόσμο. Ναι, κοιτάξτε, δεν ήταν ό,τι ήταν δυνατόν ή ό,τι μπορούσε. Προσέχτε. Νομίζω ότι εδώ κάνουμε ένα μικρό λάθος, αλλά είναι πολύ ουσιαστικό. Η Σύνοδος αποτύπωσε και κατέγραψε στα κείμενα αυτό το οποίο βγήκε ως κονσένσους από όλες τις τοπικές εκκλησίες. Μάλιστα. Δηλαδή, υπάρχει το κείμενο για το γάμο. Εάν το κείμενο αυτό το πάρει η εκκλησία της Αλεξανδρίας, θα πει ότι είναι ένα κείμενο πολύ συντηρητικό. Δεκτό. Γιατί υπάρχουν ασφαλιστικές δικλείδες για αυτό που λέμε μεικτούς γάμους. Βέβαια, μεγάλο θέμα. Για αυτούς, όταν το μεγαλύτερο ποίμνιο είναι στον χώρο του Ισλαμισμού, πρέπει να λύσει το θέμα των μεικτών γάμων μεταξύ χριστιανών και Ισλαμιστών και Ισλάμ, όχι πλέον μεταξύ χριστιανών ετεροδόξων. Αν το κείμενο αυτό το πάρει μεμονωμένα και το δει η Εκκλησία της Γεωργίας, θα μας πει ότι είναι πολύ φιλελεύθερο και προοδευτικό κείμενο. Πολύ ωραία. Γιατί? Διότι οι συνθήκες εφαρμογής των διατάξεων του κειμένου αυτού περί μεικτών γάμων στην Γεωργία έχουν άλλη προοπτική, μια άλλη perspective, που δεν είναι τόσο αποδεκτή από την Εκκλησία της Γεωργίας. Γι' αυτό και βάλαμε μέσα τη ρήτρα ότι η εφαρμογή όλων αυτών εναπόκειται στην ποιμαντική διάκριση των τοπικών συνόδων. Ναι, ακριβώς. Άρα λοιπόν το κείμενο, έτσι όπως είναι φτιαγμένο, είναι τόσο φτιαγμένο όσο να εξυπηρετεί τον καθέναν που το διαβάζει στα πλαίσια της δικής του τοπικής εκκλησίας. Εάν, προσέχτε, κάναμε το λάθος να φτιάχναμε ένα κείμενο που θα κατηργεί η τοπικότητα των εκκλησιών ως προς την εφαρμογή του κειμένου αυτού, τότε η σύνοδος αυτή θα ήταν υπερσύνοδος. Πολύ ωραία το θα κάλυπτε τις τοπικές συνόδους. Και άλλες οι ανάγκες. Είναι άλλες οι ανάγκες. Άλλες οι ανάγκες. Δεν το είχε το δικαίωμα, διότι ήδη από την πρώτη συνάντηση που έγινε στην Κωνσταντινούπολη μπήκε μία ρήτρα εκεί, ότι οτιδήποτε αποφασιστεί σε αυτήν τη μέλουσα συνελθούσα σύνοδο δεν θα μπορεί να υποκαταστήσει τις αποφάσεις των τοπικών συνόδων. Μάλιστα. Και αυτό τηρήθηκε σε όλη τη διαδικασία προετοιμασίας της Αγίας και Μεγάλης Συνόδου. Της Αγίας, μέχρι και στην Αγία και Μεγάλη Σύνοδο. Μάλιστα. Ένα θέμα που τέθηκε κάποια στιγμή στην Εκκλησία, αλλά ακόμα δεν έχει δρομολογηθεί, ας πούμε, είναι για παράδειγμα ο δεύτερος γάμος των ιερέων. Μάλιστα. Αυτό είναι πάλι μία υπόθεση τοπικότητας, θα έλεγε κανείς. Είναι διαχείριση μιας ποιμαντικής αναγκαιότητας. Το βλέπετε έτσι? Θεωρείτε ότι είναι ποιμαντική αναγκαιότης? Εσείς ως επίσκοπος τώρα. Αν σε μια εκκλησία τοπική αυτό είναι που δοκιμάζει την εκκλησία, δεν είναι. Πρέπει να βρεθεί μια λύση. Σήμερα όμως στο σύγχρονο κόσμο βλέπουμε ότι αυτό είναι πια μια πραγματικότητα, την οποία δεν μπορούμε να κλείσουμε τα μάτια μας. Πόσο η Εκκλησία θα προχωρήσει σε αυτό το θέμα? Ποια Εκκλησία? Ποια Εκκλησία? Ας πούμε της Ελλάδος. Ναι. Ξέρετε ποια Εκκλησία έφερε το θέμα αυτό του δεύτερου γάμου των κληρικών, των εκχειρία κληρικών? Των εκχειρία. Όχι των. Ναι. Το διαζευμένο. Ναι. Η Εκκλησία της Σερβίας. Πότε? Μετά το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Ξέρετε ότι σήμερα η Εκκλησία που αντιδρούσε έντονα σε αυτήν την υιοθέτηση του θέματος προς επίλυση ήταν η Εκκλησία της Σερβίας.
στην Αγγλική Μεγάλη Σύνοδο. Αλήθεια. Μάλιστα. Κατανοητό αυτό. Γιατί? Διότι δεν έχει το πρόβλημα. Άλλαξαν συνθήκες. Μάλιστα. Αλλά εάν σήμερα το πρόβλημα είναι, ξέρω εγώ, τώρα, στην Εκκλησία της Κρήτης, η Εκκλησία της Κρήτης έχει μια σύνοδο, έχει μια αναφορά στο Πατριαρχείο, μπορεί να επιλύσει το θέμα. Μάλιστα. Να βρει λύσεις για το θέμα. Αλλά δεν δεσμεύει ούτε τη μία εκκλησία, το κείμενο, ούτε την άλλη εκκλησία, αν θα το εφαρμόσει. Νομίζω ότι αυτό που λέτε τώρα είναι, θα λέγαμε, η βασική διαφορά για την κατανόηση της συνοδικότητας σε Δύση και Ανατολή. Δηλαδή η Δύση... ένα στοιχείο, ναι. Έτσι δεν είναι, δεν είναι στοιχείο αυτό. Δύση, η συνοδικότητα δεν μπορούν να το δεν κάνουν μπορεί αυτό. κανείς να αμφισβητήσει τον Πάπα. Δεν υπάρχει σύνοδος χωρίς Πάπα. Και δεν υπάρχουν τοπικές σύνοδοι. Ενώ υπάρχει σύνοδος, υπάρχει Πάπας χωρίς σύνοδο. Υπάρχουν τοπικές σύνοδοι. Λόγω χάρη στο Στρασβούργο, επειδή είναι ένα ειδικό καθεστώς, υπάρχει σύνοδος των τοπικών επισκόπων και μάλιστα έχει και τη δυνατότητα εκλογής επισκόπου. Έτσι. Ναι. Και εμείς τους είπαμε στο διάλογο ότι πρέπει να δείτε αυτό το μοντέλο, πώς λειτουργεί στην εκκλησία σας. Το οποίο λειτουργεί από είναι πάντα. Από είναι εξαιτίας ενός κονκορδάτου που υπήρχε τότε με το κράτος της Αρξατίας. Πολύ ενδιαφέρον. Ναι. Τους είπαμε λοιπόν ότι πρέπει να το δείτε εσείς αυτό. Το έχετε ως μοντέλο. Ναι. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι... Νομίζω ότι η έννοια της συνοδικότητας στην Καθολική Εκκλησία πρέπει να ειδωθεί, πρέπει να προσεγγιστεί σε σχέση με το πρόσωπο του εκάστοτε Πάπα. Μάλιστα. Ωραία. Και είναι δύσκολο. Δύσκολο. Τώρα, για την Πρώτη Οικουμενική Σύνοδο, σημασμένο γιατί που έχετε γράψει στο βιβλίο αυτό, η Πρώτη Οικουμενική Σύνοδος πόση σχέση έχει με την... Δεν έχει δηλαδή, αλλά λέμε τώρα, το πνεύμα της με την Αποστολική Σύνοδο. Γιατί εγώ πιστεύω, ας πούμε, ότι η έννοια της Συνόδου, από ό,τι διάβασα και στο βιβλίο σας, αναπτύσσεται στην Πρώτη Οικουμενική Σύνοδο. Η έννοια της συνοδικότητας. Σε παγκόσμιο επίπεδο. Ναι. Σε καθολικό επίπεδο. Ναι. Έτσι δεν είναι. Ναι, αλλά πρότυπό της είναι η Αποστολική. Ήταν η Αποστολική και ορισμένες τοπικές σύνοδοι. Μάλιστα. Μέχρι τότε. Διότι δεν ήταν δυνατόν να μην γίνει αυτό. Δεν μπορούσε, δηλαδή δεν ήταν μια παρθενογένεση η δημιουργία της Οικουμενικής Συνόδου. Υπήρχαν δεδομένα. Μάλιστα. Το πώς λειτουργούσε συνοδικά η Εκκλησία. Και πάνω απ' όλα έπρεπε η Σύνοδος να βρει τον τρόπο με τον οποίο θα εκφράσει την ενότητα των τοπικών εκκλησιών σε ένα σώμα. Αυτό ήταν το μεγάλο πρόβλημα. Και η οποία ενότητα αυτή θα αποτυπούτο σε κείμενα. Και μάλιστα μετά την περίοδο των διωγμών. Διότι να σκεφτούμε το εξής: ήταν υποδιωγμόνη η Εκκλησία. 313 το διάδρομο των Ιδιολάνων, 325. Αυτό μου κάνει μεγάλη εντύπωση. Τα αναγκαστικά είναι πολύ γρήγορα. Ναι ή όχι? Ήταν όμως οι αιτίες. Ήταν ο Μέγας Κωνσταντίνος. Ήταν οι αιτίες που εξελίσσονται πολύ γρήγορα η αίρεση του Αρίου. Ναι. Εξελίχθηκε πάρα πολύ γρήγορα. Και πέρασε από την Αλεξάνδρεια στην Αντιόχεια, έφτασε στην Κωνσταντινούπολη. Και αυτό θα άρχισε να δημιουργεί σε επίπεδο πολιτικό μια διάσπαση της αυτοκρατορίας και χαλαρότητα. Και ο Μέγας Κωνσταντίνος το διέβλεψε αυτό και προσπάθησε να επιλύσει γρήγορα το ζήτημα. Αυτός ο οποίος είναι ο ηθήνων νους όλης αυτής της λειτουργίας και της συγκρότησης ήταν ο Κορδούης Όσιος. Όσιος Κορδούης, ναι. Ακριβώς. Ο οποίος είχε, θα λέγαμε σήμερα, το ελεύθερο από τον αυτοκράτορα να διαχειριστεί το ζήτημα προκειμένου να οδηγήσει σε λύση. Και ο οποίος αναγκάστηκε πολλές φορές να έρθει σε επικοινωνία και με τους Αριανόφρονες και με τον Αλέξανδρο Αλεξανδρίας, ο οποίος είχε πάρα πολλές επιφυλάξεις το πώς θα λυθεί το ζήτημα. Τον έπεισε στο τέλος. Σε μια προσύνοδο που έγινε στην Οικομίδια του 325, τον έπεισε τον Αλέξανδρο ότι πρέπει να οδηγηθούν στη λύση την οποία τελικά υιοθέτησε η Πρώτη Οικουμενική Σύνοδος. Αλλά φαίνεται πονηρά φερόμενος ο Αλέξανδρος, επειδή δεν είχε πιστεί ο ίδιος μέσα του ότι έπρεπε να γίνει αυτό, δεν πήγε στη Σύνοδο. Αθανάσιος. Όχι, δεν πήγε στη Σύνοδο.
προφασιζόμενος ότι είναι άρρωστος. Ναι. Και στη Σύνοδο πήγε ο δεύτερος στη τάξη προείτρεψε, ο Αντιοχίας Ευστάθιος. Ο Αθανάσιος ήταν διάκονος. Ναι, αυτό θέλω να πω. Ο Αθανάσιος πήγε στη Σύνοδο. Πήγε ως διάκονος. Ως διάκονος. Ναι. Αλλά πώς με τον Αλέξανδρο Αλεξανδρίας δεν τα συζητούσε αυτά ο Αθανάσιος? Μα λένε ότι και τις επιστολές τις οποίες, τις δύο μεγάλες επιστολές, θεολογικές επιστολές, με αυτό τις χαρακτηρίζω μεγάλες εκ του περιεχομένου, που έγραψε ο Αλέξανδρος Αλεξανδρίας προς τους επισκόπους της Ανατολής. Ήταν διαχειρός Αθανασίου. Ήταν διαχειρός Αθανασίου. Μάλιστα. Η σύγχρονη έρευνα, και μάλιστα με μέθοδο σύγχρονης τεχνολογίας, έχει αποδείξει ότι ο Αθανάσιος τις έχει συντάξει αυτές τις επιστολές. Πολύ ενδιαφέρον αυτό, βέβαια. Ναι. Όμως εν τούτης ο ίδιος δεν ήθελε να πάρει το ρίσκο. Είναι αυτός που θα προεδρεύσει σε ένα όργανο που θα υιοθετήσει θέσεις οι οποίες ήταν επίμαχες στη σχέση του με τον Άριο. Μάλιστα. Και απέσχε της διαδικασίας. Δεν σημαίνει ότι επειδή δεν πήγε ο Αλέξανδρος, η Σύνοδος δεν έχει εγκυρότητα. Ακριβώς. Κατά αναλογία και αυτοί που δεν ήρθαν στη Σύνοδο της Αγίας και Μεγάλης, δεν σημαίνει ότι η Σύνοδος δεν έχει εγκυρότητα. Ακριβώς. Δεν είναι αυτό το ζήτημα. Μάλιστα. Το κύριο έργο της Πρώτης Οικουμενικής Συνόδου, όπως το περιγράφεται στο βιβλίο, είναι η αντιμετώπιση του αριανισμού. Η αντιμετώπιση καταρχήν των απόψεων του Αρίου, όσον αφορά περί της θεότητος του προσώπου του Χριστού. Η Σύνοδος εξέδωσε ένα σύμβολο. Εκεί είναι πολύ σημαντικό αυτό, η έκδοση αυτού του κειμένου, γιατί θα μπορούσε η Σύνοδος να υιοθετήσει ένα από τα υπάρχοντα κείμενα, βαπτιστήρια, υπήρχαν, βεβαίως. Όμως δεν το έκανε. Απεφάσισαν να συντάξουν ένα δικό τους κείμενο, προσέχτε, χωρίς να απορρίπτουν όλα τα άλλα. Μάλιστα. Αυτό είναι πολύ βασικό. Πήραν στοιχεία από όλα τα άλλα για να φτιάξουν ένα κείμενο. Αλλά ποιος ήταν ο σκοπός αυτού του κειμένου? Ποιο ήταν, λέει ο Αθανάσιος, ποιο ήταν, λέει, το σκεπτικό που φτιάξαμε αυτό το κείμενο? Να είναι κείμενο που θα εκφράζει την ενότητα όλων των εκκλησιών. Δηλαδή, ένα κείμενο που θα το διαβάζει η Εκκλησία της Αντιοχίας θα καταλαβαίνει το ίδιο πράγμα με το κείμενο που θα διαβάζει, με το ίδιο πράγμα όταν θα διαβάζει το κείμενο η Εκκλησία της Αλεξανδρίας. Γιατί ξέρετε, την εποχή εκείνη, σήμερα τα πράγματα είναι πολύ πιο ξεκάθαρα και μπορούμε να λέμε και να βάζουμε όρια. Τότε το να είσαι Αντιοχιανός θεολόγος σκέπτεσαι αλλιώς, το να είσαι Αλεξανδρινός θεολόγος σκέπτεσαι αλλιώς. Όταν βρεθούνται οι δύο, μπορεί ο ένας να λέει τον άλλον αιρετικό. Λέει λοιπόν ο Αθανάσιος. Είχαν σχολές, είχαν δημιουργηθεί και σχολές, έτσι. Λέει λοιπόν ο Αθανάσιος ότι έπρεπε να βρούμε μία λύση τέτοια που το κείμενο να είναι κατανοητό και από τις δύο μεγάλες θεολογικές οικογένειες. Μάλιστα. Και τι κάνανε, προσέχτε. Πήραν όρους της αντιοχιανής θεολογίας, ομοουσίως, και νοηματοδότησαν τους όρους αυτούς με θέσεις ερμηνευτικές από την Αλεξανδρινή παράδοση. Καταπληκτικό. Ναι. Δηλαδή, άμα το δει κανείς ότι είναι καταπληκτικό. Ναι. Το λέει ο Αθανάσιος ξεκάθαρα. Ναι. Στο έργο του περί της Ενικαίας Συνόδου. Περί της Ενικαίας και Αριμήνου Συνόδου. Το κείμενο λοιπόν του Συμβόλου Πίστεως είναι ένα κείμενο που απηχεί τη θεολογία και των δύο μεγάλων οικογενειών της Ανατολής. Αυτό είναι πολύ βασικό. Το πώς φτάσαν τώρα εκεί είναι μια ολόκληρη διαδικασία, φαίνεται στο βιβλίο. Κυρίως ο Αθανάσιος είναι που μας δίνει τα πολλά στοιχεία. Μάλιστα. Δευτερεύοντα μας δίνουν οι παράλληλοι εκκλησιαστικοί ιστορικοί. Ακόμα στασιάζονται ορισμένες θέσεις αν χρησιμοποίησαν αντιοχιανό σύμβολο ή το σύμβολο κάποιο άλλο κλπ. Αλλά αυτό είναι θέμα της επιστήμης, ας το λύσουμε. Εκείνο όμως που πρέπει να δούμε είναι ότι, προσέχτε, η Σύνοδος βγάζει ένα σύμβολο. Το 325. Από το 325, πριν το 325, υπάρχουν τοπικά βαπτιστήρια σύμβολα. Ναι.
Αλλά τα σύμβολα αυτά είναι και μετά το 325. Δηλαδή η Εκκλησία των Ιεροσολύμων, λέω τώρα, όταν βάπτιζε δεν πήρε το κείμενο της Νικαίας, βάπτισε με το τοπικό σύμβολο. Δηλαδή πόσο χρόνο πήρε για να καθιερωθεί το σύμβολο της Νικαίας? Ως οικουμενικό, στην αποδοχή του. Ναι. Τρίτη Οικουμενική Σύνοδος, 7ος κανόνας, που λέει τι? Πλέον το σύμβολο της Νικαίας είναι σύμβολο έκφρασης της αλήθειας της πίστεως. Μάλιστα. Και απαγορεύεται πλέον η χρήση και η σύνταξη οποιονδήποτε άλλων. Αλλά μιλάμε συμβόλων. έναν αιώνα μετά. 325-431 η Τρίτη Οικουμενική Σύνοδος. Αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία για να καταλάβουμε πόσο χρειάζεται οι αποφάσεις των συνόδων να προσληφθούν από την Εκκλησία. Πολύ ωραία, το πρόσλημα, η πρόσληψη. Από το εκκλησιαστικό σώμα, που σημαίνει ότι όχι απλά λέω ναι, είναι ένα κείμενο που το θέλω ή ένα κείμενο που με εκφράζει ή ένα κείμενο που το απορρίπτω, αλλά είναι ένα κείμενο που πλέον μπαίνει στη λειτουργία της Εκκλησίας, του εκκλησιαστικού σώματος. Αυτοί λοιπόν που βιάζονται να πούν ότι τα κείμενα αυτά δεν είναι ορθόδοξα ή είναι ορθόδοξα με ένα φανατισμό, προτρέχουν τις θελήσεως και τις συνειδήσεως, της εκκλησιαστικής συνειδήσεως σε σχέση προς αυτά τα κείμενα. Ναι. Η οικουμενικότητα της πρώτης Οικουμενικής Συνόδου δηλαδή αναγνωρίζεται ουσιαστικά από την Τρίτη. Ναι. Ούτε καν από τη δεύτερη. Η δεύτερη ήταν τοπική σύνοδος. Ναι, τοπική σύνοδος. Δεν μπορούσε Ακριβώς μια τοπική σύνοδος να αναγνωρίσει μια Οικουμενική Σύνοδο. Προσέχτε, υπάρχει και μια άλλη διάκριση που πρέπει να κάνουμε. Είναι άλλο πράγμα η αυτοσυνειδησία μιας συνόδου ότι είναι οικουμενική, η αυτοσυνειδησία της συνόδου ότι είναι οικουμενική, και άλλο πώς αναγνωρίζεται ως οικουμενική από την Εκκλησία, από τις τοπικές εκκλησίες. Ποια είναι η διαφορά? Αλίμονο μία σύνοδος να συγκαλείται για να λύσει ένα θεολογικό πρόβλημα ή να προβεί σε εκλογές επισκόπων και να μην λέει ότι αυτό που κάνει εκφράζει την οικουμενική της αυτοσυνειδησία. Δηλαδή την καθολικότητα της Εκκλησίας. Η έννοια της καθολικότητας. Ναι. Μα είναι ξεκάθαρο. Αυτός που εκλέγεται επίσκοπος είναι επίσκοπος και για την Μητρόπολη Μεσσηνίας και για την Εκκλησία της Ελλάδος και για το Οικουμενικό Πατριαρχείο και για την Εκκλησία της Σερβίας, της Ρωσίας κτλ. Ναι, αυτό σημαίνει αυτοσυνειδησία της Συνόδου για το έργο που κάνει. Αυτό δεν είναι ότι επιβάλλει η ίδια αυτής την οικουμενικότητά της. Έρχεται η διαδικασία της πρόσληψης και μία σύνοδος οικουμενική, τρίτη, η οποία συνεκλήθη ως οικουμενική, και θα πούμε γιατί αυτή συνεκλήθη ως οικουμενική και όχι η δεύτερη, έρχεται και λέει ναι, η πρώτη Οικουμενική Σύνοδος είναι η καθολική έκφραση της αλήθειας της πίστεως με το σύμβολό της. Σε έναν κανόνα το λέει αυτό. Μάλιστα. Και επειδή είναι αυτό, δεν ισχύουν πλέον όλα τα άλλα σύμβολα. Ξέρετε πόσα σύμβολα βγήκαν από το 325 μέχρι το 381? 40. Μάλιστα. Τελικά εκείνο επιβίωσε. Ναι. Μέχρι σήμερα. Μάλιστα. Επειδή είπατε για την Τρίτη Οικουμενική Σύνοδο, πώς εκείνη συνεκλήθη ως οικουμενική? Εκ της συγκρότησής της. Μάλιστα. Αντιπροσωπεύτηκε και η Δύση. Γι' αυτό και μετά το σχίσμα στην Ανατολή δεν μπορούμε να μιλάμε για σύγκληση Οικουμενικών Συνόδων όπως γίνεται στη Δύση. Διότι δεν υπάρχει αντιπροσώπηση της Δύσεως εξαιτίας του σχίσματος Ανατολής Δύσεως, εξαιτίας του εσωτερικού σχίσματος της Δύσεως, Ρωμαιοκαθολικισμός, Προτεσταντισμός. Άρα δεν υπάρχει ως προς τη συγκρότηση αντιπροσώπευση της Καθολικής Εκκλησίας. Της καθόλου Εκκλησίας. Αυτό είναι. Ναι, της Καθολικής. Ναι, μάλιστα. Η δεύτερη σύνοδος, η δεύτερη Οικουμενική Σύνοδος, η οποία αναγνωρίστηκε ως Οικουμενική από την Τετάρτη Χαλκιδόνιο, δεν ήταν Οικουμενική Σύνοδος. Ήταν μια τοπική σύνοδος επισκόπων της Ανατολής για να εκλέξουν πατριάρχους Ανατολικούς. Ναι. Άλλο αν εκεί ετέθη το θέμα του Αγίου Πνεύματος, περί Αγίου Πνεύματος και έφτιαξαν σύμβολο, που όμως το σύμβολο αυτό έγινε αποδεκτό ως οικουμενικό στην Τέταρτη. Μάλιστα. Που και εκείνη, επειδή συμμετείχε η καθόλου Εκκλησία, ήταν οικουμενική. Έτσι. Τώρα, στο βιβλίο μέσα θίγεται και το ένα μεγάλο θέμα, το οποίο είναι και θέμα των ημερών. Δηλαδή το θέμα του εορτασμού του Πάσχα, το οποίο έχει ενδιαφέρον γιατί είναι πραγματικά
αρχαίο θέμα της Εκκλησίας. Έτσι, αρχαίο θέμα και ακόμα το 2024 το συζητάμε και δεν μπορούμε να το λύσουμε. Λοιπόν, η πρώτη Οικουμενική Σύνοδος πώς καθόρισε τον εορτασμό του Πάσχα? Δηλαδή, είναι αυτό που λέμε. Να πούμε γιατί καθόρισε. Ναι, γιατί υπήρχε νομίζω μια αντιπαλότητα. Όχι αντιπαλότητα. Ναι. Μην χρησιμοποιούμε αυτόν τον όρο αυτό. Ωραία, εγώ συμφωνώ μαζί σας. Υπήρχε μια διαφορετική θεώρηση του εορτασμού του Πάσχα μεταξύ Ανατολής και Δύσης. Δείτε την αλληλογραφία Ειρηναίου Λιώνος, Ρώμης Ανικήτου. Λοιπόν, που όμως αυτή η διαφορά, προσέχτε, δεν συνεπάγεται διάσπαση, κατάργηση της ενότητας των εκκλησιών. Μάλιστα. Έτσι. Μην θεωρούμε ότι επειδή έχουμε διαφορετικούς υπολογισμούς ημερολογιακού καθορισμού του Πάσχα, αυτό σημαίνει ότι πλέον έχουμε σχίσμα. Ναι. Δεν υπήρχε σχίσμα. Προσπάθησε ο Άγιος Ειρηναίος να κάνει μια προσπάθεια επίλυσης του ζητήματος. Για ποιο λόγο? Διότι στην Ανατολή άρχισαν και εμφανιζόντουσαν αιρετικές παραφιάδες, όπου θεωρούσαν ότι μπορούν να τηρούν το Πάσχα, να εορτάζουν το Πάσχα, να τελούν το Πάσχα σύμφωνα με τα δεδομένα του Εβραϊκού Πάσχα. Ακριβώς. Και πήγε στο Ρώμης και του είπε: κοίταξε, στην Ανατολή έχουμε πρόβλημα. Πρέπει να βρούμε μια λύση. Δεν βρέθηκε η λύση. Δεν χάλασε το. Αλλά αυτή η διένεξη συνεχίστηκε. Και η Σύνοδος, εννοώ για την Ανατολή συνεχίστηκε. Και η Σύνοδος ήρθε και είπε: το Πάσχα θα υπολογίζεται ημερολογιακά με αυτό. Με την πρώτη εαρινή ησημερία. Μάλιστα. Την πρώτη Κυριακή μετά την πρώτη εαρινή. Ο σκοπός δηλαδή ήταν να μην συμπέσει με το Πάσχα το εβραϊκό. Αυτό δεν ήταν το μόνο, όλη η ιστορία. Όχι να μην συμπέσει με το δυτικό Πάσχα. Όχι βέβαια. Δεν Έτσι. υπήρχε τέτοιο ζήτημα. Ναι. Γιατί τώρα αυτό είναι το ζήτημα. Τώρα δηλαδή. Ναι. Ο τρόπος, μην μπερδεύουμε το τι γιορτάζουμε, ένα γεγονός που είναι η Ανάσταση του Χριστού σωτηριολογικό, με το πώς ημερολογιακά το υπολογίζουμε ότι θα το γιορτάζουμε. Έτσι. Αν είναι να θεοποιήσουμε την αστροφυσική και την αστρολογία, τότε να το κάνουμε. Εντάξει. Είναι άλλο πράγμα αυτό. Νομίζω ότι χρησιμοποιούν κάποιοι την αστρονομία εδώ πέρα για να μεγεθύνουν τη διαφορά. Όχι, καλό είναι να τη χρησιμοποιούν για να βρούμε τελικά πού είναι η διαφορά μας. Γιατί και με τον υφιστάμενο ημερολογιακό τρόπο υπολογισμού πάλι δεν συμπίπτουμε. Ναι. Πάλι έχουμε διαφορές. Το θέμα είναι όμως το εξής, ότι η Λατίνη, η Δύση, έκανε μια μεταρρύθμιση ημερολογιακή, τη μεταρρύθμιση του Γρηγοριανού. Ακριβώς. Και εκεί τα πράγματα πήγαν αλλού. Μάλιστα. Εντάξει. Το αν τηρούσαν ή δεν τηρούσαν την απόφαση της πρώτης Οικουμενικής Συνόδου, δεν το ξέρουμε, διότι μετά την ημερολογιακή μεταρρύθμιση του Γρηγορίου, του Πάπα Γρηγορίου του 7ου νομίζω, δεν μπορούμε να ξέρουμε τι κάνανε. Γι' αυτό και ορθώς ο Οικουμενικός Πατριάρχης είπε ότι αν επιθυμούμε να κάνουμε έναν κοινό εορτασμό, θα πρέπει να ακολουθήσουν οι δυτικοί την απόφαση της πρώτης Οικουμενικής Συνόδου, να έρθουν στο ανατολικό ημερολόγιο. Μάλιστα. Στο ημερολόγιο της Ανατολής. Αυτό είπε. Ναι. Και νομίζω ότι επεξήγησε μάλιστα και στο τελευταίο κήρυγμά του που έκανε στα Τατάβλα, δεν θυμάμαι σε ποιο ναό, ότι ο κοινός εορτασμός του Πάσχα δεν σημαίνει ούτε ένωση, ούτε συλλειτουργία, ούτε συλλειτουργία, ούτε τίποτα. Ναι. Νομίζω ότι δημιουργούμε πρόβλημα εκ των όν ουκάνευ. Άρα είμαι και εγώ βέβαια υπέρ, αλλά νομίζω ότι είστε εσείς υπέρ του κοινού εορτασμού του Πάσχα. Δεν αλλάζει τίποτα. Δεν αλλάζει τίποτα. Αλλάζει, να σας πω τι αλλάζει. Η άποψή μου είναι ότι όσο εύκολο λέμε ότι μπορεί οι καθολικοί να αλλάξουν τον εορτασμό, άλλο τόσο δύσκολο είναι να πούν ότι αποδέχονται τον τρόπο υπολογισμού με βάση την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο. Πάντως, στο σύγχρονο κόσμο, να είμαστε ρεαλιστές, μαθητές μου στην Ευρώπη μου λένε ότι όταν έχουμε διαφορετικό Πάσχα, εμείς δουλεύουμε. Δηλαδή, απλά πρακτικά πράγματα. Η Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία έχει πάρει απόφαση ότι οι τοπικές ρωμαιοκαθολικές επισκοπές. Στην Ελλάδα, για παράδειγμα. Ναι, στην Ελλάδα ακολουθούν το Πάσχα μαζί μας. Το Πάσχα
σύμφωνα με το Πάσχα που κάνει η Ορθόδοξη Εκκλησία. Και εμείς στη Φιλανδία. Στη Φιλανδία που ακολουθούμε ποιο το πρόβλημα. Δεν νομίζω ότι υφίσταται πρόβλημα. Νομίζω ότι θέλουν κάποιοι να δείξουν πάλι το στίγμα τους, εκμεταλλευόμενοι ακόμα μια κίνηση που δεν έχει κανένα πρόβλημα. Δηλαδή αν οι Ρωμαιοκαθολικοί πούν ότι επιστρέφουμε στον τρόπο υπολογισμού του Πάσχα με βάση την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο, αλλά είναι δικό τους το ζήτημα, δεν είναι δικό μας το ζήτημα. Μάλιστα. Δεν ξέρω πώς θα συνδυάσουν αυτόν τον υπολογισμό. Ούτως ή άλλως συμπίπτει μερικές φορές, όπως φέτος. Συμπίπτει μερικές φορές και μερολογιακά. Μετά από πολλά χρόνια. Δεν ξέρω πώς θα κάνουν αυτή την σύμπτωση του υπολογισμού με το γρηγοριανό ημερολόγιο που ακολουθούν. Δεν το ξέρω. Το θέμα είναι όμως ότι νομίζω ότι υπάρχουν μερικές, όχι ομάδες ανθρώπων συντηρητικών κτλ., αλλά υπάρχουν και μερικές εκκλησίες οι οποίες εκμεταλλεύονται το γεγονός αυτό για να κατηγορήσουν, ας πούμε, το Οικουμενικό Πατριαρχείο κτλ. Ότι μπαίνει στη διαδικασία κοινού εορτασμού. Τώρα η Εκκλησία της Ρωσίας που υποκινεί όλα αυτά έχει άλλα θέματα να ασχοληθεί. Δεν θα ασχοληθεί με το Πάσχα. Έχει άλλα ζητήματα να ασχοληθεί. Ναι, αν και προημερών στο Θεολογικό Συνέδριο ρίξατε μία μικρή βόμβα για την Εκκλησία της Ρωσίας. Έτσι. Η οποία, ναι, αλλά τώρα επανήλθε μετεπιτάσεως, δηλαδή είπατε ότι η υπόθεση του Ιερού Πολέμου, ας πούμε, που είναι ένα θέμα των τζιχαντιστών, αλλά τελικά το έχουμε και εμείς, είναι κάτι το οποίο η Εκκλησία της Ρωσίας το ήθελε να μπει μέσα στα κείμενα της Αγίας και Μεγάλης Συνόδου. Εγώ διάβασα επίσης, Σεβασμιότατε, και μία δήλωση, μάλλον μια απόφαση εκεί του Πατριάρχου Μόσχας, του Κυρίλλου, που τάσεται υπέρ της θανατικής ποινής. Δηλαδή λέει ότι η θανατική ποινή δεν είναι υποχριστός να μην κάνουμε θανατική ποινή. Δεν είναι υποχριστός αυτό, λέει. Ίσα-ίσα ο ίδιος υπέστη τη θανατική ποινή. Ο Άγιος Μόσχας κατά καιρούς έχει πει πάρα πολύ ωραία πράγματα, ευτράπελα. Λόγω χάρη είπε ότι αυτοί οι οποίοι σκοτώνονται σε αυτό το πόλεμο με την Ουκρανία είναι Άγιοι. Είναι μάρτυρες. Ναι. Είναι μάρτυρες. Ευλόγησε τα όπλα. Ναι. Δεν ξέρω αν η Εκκλησία μπορεί να κάνει κάτι τέτοιο. Η Εκκλησία μπορεί να μεριμνά ποιμαντικά για το στρατό και για τους ανθρώπους που υπόκειται σε όλες αυτές τις δοκιμασίες. Αλλά να ευλογεί τον πόλεμο νομίζω ότι είναι. Όμως ετέθησαν τέτοια ζητήματα στην Αγία και Μεγάλη Σύνοδο. Προπαρασκευαστικά ετέθησαν. Ναι. Και τα οποία πρέπει να ομολογήσω ότι κάποιες εκκλησίες με ομοφωνία μεταξύ τους τα απέρριψαν. Μάλιστα. Και βλέπω τώρα, ενώ προσπάθησε η Εκκλησία της Ρωσίας να απομονώσει, θα λέγαμε, το Οικουμενικό Πατριαρχείο με όλη αυτή την κατάσταση, βλέπω ότι στους διαλόγους συμμετέχουν όλοι οι Ορθόδοξοι, οι περισσότεροι τουλάχιστον, και απέχει η Εκκλησία της Ρωσίας. Έτσι. Η Εκκλησία της Ρωσίας στο επίπεδο της διακοπής κοινωνίας το κάνει αυτό. Έτσι το δικαιολογεί. Ναι. Αλλά δεν ξέρω αν έχει πλέον ενδιαφέρον η Εκκλησία της Ρωσίας για τα θέματα των θεολογικών διαλόγων. Μάλιστα. Αυτό είναι πολύ ωραία παρατήρηση. Ναι. Ο θεολογικός διάλογος λέγεται για πολλούς ότι είναι μια ατελέσφορη υπόθεση και μια υπόθεση που δεν οδηγεί πουθενά. Κατά τη δική μου άποψη και του Μακαρίτη του Εφέσου του Χρυσοστόμου, ο διάλογος πρέπει να γίνεται, δεν πρέπει να σταματάει, γιατί είναι η κοινωνία που πρέπει να υπάρχει μεταξύ των εκκλησιών και να υπάρχει, ας πούμε, μια σχέση και όχι η σχάση. Ο διάλογος είναι απαραίτητος παντού, και εσωτερικός και εξωτερικός διάλογος. Η Εκκλησία της Δύσεως, η Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία, διδάχτηκε πάρα πολλά από αυτόν τον διάλογο. Όπως και εμείς διδαχτήκαμε πάρα πολλά από αυτόν τον διάλογο. Ξεκαθαρίσαμε στο εσωτερικό μας οι Ορθόδοξοι κάποια πράγματα που ίσως τα είχαμε λίγο συγκεχημένα. Και αυτονόητα. Ναι. Και όταν μιλάγαμε μεταξύ μας οι Ορθόδοξοι στις συναντήσεις μας για τα κείμενα, βλέπαμε ότι κάπως αλλιώς τα είχαμε, κάπως αλλιώς. Πολύ ωραία παρατήρηση. Δηλαδή, ο διαχριστιανικός διάλογος προήγαγε και το διορθόδοξο διάλογο, για να μπορέσουμε να καθίσουμε στο ίδιο τραπέζι. Νομίζω ότι κάθε μορφή διαλόγου είναι απαραίτητος. Κάθε μορφή είναι απαραίτητη. Και κάθε μορφή βοηθάει. Μάλιστα. Δεν μπορώ να σας πω πόσο βοηθάει. Πολύ ή λίγο, αλλά βοηθάει. Μην ξεχνάμε ότι με βάση το διάλογο πόσες
επιστροφές λειψάνων είχαμε, πόσες εκκλησίες μας έδωσαν οι Ρωμαιοκαθολικοί στη Δύση για την εξυπηρέτηση των λειτουργικών μας αναγκών. Δηλαδή, ωφεληθήκαμε. Δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν ωφεληθήκαμε. Σε πρακτικό επίπεδο. Ναι. Αλλά εκείνοι ωφελήθηκαν πάρα πολύ στο επίπεδο το εκκλησιολογικό. Ναι. Και μου κάνει εντύπωση που βλέπω πάρα πολλές αναφορές στο Μακαριστό Περγάμο Ιωάννη από τους Ρωμαιοκαθολικούς θεολόγους. Έτσι. Σε εκκλησιολογικό επίπεδο, όπως λέτε. Νομίζω ότι περισσότερο παραπέμπουν στο Μητροπολίτη Περγάμου οι δυτικοί από ό,τι εμείς οι ανατολικοί. Ναι, και εγώ αρχίζω να πιστεύω και κάτι άλλο. Βλέπω ότι παραπέμπουν αρκετά στο Μητροπολίτη Περγάμου και ξεχνάνε το δικό τους Πάπα Βενέδικτο. Που ήταν και αυτός σπουδαίος θεολόγος. Από τη στιγμή που ο Πάπας Βενέδικτος είπε αυτά που είχε να πει στο επίπεδο της εκκλησιολογίας και επιπλέον ένας ο οποίος ήταν πολύ εγγύς προς την εκκλησιολογική σκέψη του Μητροπολίτη Περγάμου, που ήταν ο Καρδινάλιος Κάσπαρ. Ναι. Και μεταξύ Κάσπαρ και Βενεδίκτου ανεφύγει και μία διαμάχη. Μάλιστα. Επιστημονική εννοώ. Επιστημονική, ναι. Δεν εννοώ διαμάχη. Αυτά είναι πολύ ωραία. Και δεν τα ξέρουμε. Αυτά είναι πολύ ωραία. Θεωρώ ότι διαβάζουν τον Περγάμο καλύτερα από ό,τι τον διαβάζουμε εμείς εδώ. Πολύ ωραία παρατήρηση. Μάλιστα. Και χρήσιμα τον διαβάζουμε. Και χρήσιμα, μάλιστα. Τους βοηθάει και αυτούς, στην εκκλησιολογία τους. Όχι μόνο, και σε πολλά άλλα θέματα. Μάλιστα. Στο τελευταίο βιβλίο του Μητροπολίτη Περγάμου που βγήκε, το προλογίζει ο Πάπας. Ναι. Λέει εκεί λοιπόν ο Πάπας ότι ρώτησε τον Περγάμο τι θα γίνει με το διάλογο. Πρέπει να τελειώσουμε κάποτε το θέμα της συνοδικότητας. Ναι. Και του είπε ο Περγάμο, λέει ο ίδιος, ότι αυτό είναι θέμα των εσχάτων, δεν είναι θέμα. Ακριβώς, των εσχάτων, μάλιστα. Λοιπόν, δεν είναι εύκολο πράγμα ο διάλογος. Όταν ήρθε εδώ ο Πάπας και συναντηθήκαμε στην Αρχιεπισκοπή, του είπε ο Αρχιεπίσκοπος ότι είμαι εκπρόσωπος της Εκκλησίας της Ελλάδας στο διάλογο και μου είπε τελειώνεται. Μάλιστα. Τελειώνεται. Ναι. Δεν είναι εύκολο πράγμα. Δεν είναι εύκολο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, Σεβασμιότατη, για σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Η παρουσία σας και όσα μας είπατε ήταν πραγματικά. Εύχομαι καλά Χριστούγεννα. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή δύναμη στο έργο σας, το πολυδιάστατο, το πνευματικό και το διαχριστιανικό. Η εορτή των Χριστουγέννων είναι μια αφορμή να ξαναθυμίσουμε στον κόσμο ότι πρέπει να επικρατήσει η ειρήνη του σύμπαντος κόσμου. Και πηγής ειρήνη. Τώρα που υπάρχει όλη αυτή η δυσκολία στη Μέση Ανατολή και στην Ουκρανία, πλέον απεδείχθη ότι αυτό που η Εκκλησία εύχεται σε κάθε της Θεία Λειτουργία για την ειρήνη του σύμπαντος κόσμου πλέον είναι απαραίτητο. Και δεν είναι μια απλή λεκτική επανάληψη, αλλά είναι το ζητούμενο πλέον σε αυτή τη κατάσταση. Θα έλεγα ότι είναι μια οντολογική ευχή. Είναι θέμα του όντως, του προσώπου, της επιβίωσης. Και το δεύτερο είναι ότι ο Χριστός είναι το κατεξοχήν πρότυπο ανθρώπου. Γιατί, διότι ταπεινώθηκε, θυσιάστηκε και προσφέρθηκε για τη σωτηρία των άλλων. Ο ίδιος δεν είχε ανάγκη σωτηρίας. Και αυτό πρέπει να γίνει για μας κανόνα ζωής. Να μάθουμε να θυσιαζόμαστε για τους άλλους, να προσφερόμεθα στους άλλους, να αγαπάμε τους άλλους και πολλές φορές αυτά τα οποία επιδιώκουμε για τον εαυτό μας να τα αφήσουμε στην άκρη και να κοιτάξουμε το γενικότερο καλό της ανθρωπότητας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλά Χριστούγεννα. Καλή πρωτοχρονιά εύχομαι. Το νέο έτος να είναι ένα έτος ειρηνικό. Και να εορτάσουμε και την επέτειο της Πρώτης Οικουμενικής Συνόδου. Με το καλό. Με το καλό. Αγαπητοί φίλοι, στη σημερινή εκπομπή Όρος Εκκλησιασμών, ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Μεσσηνίας, κ. Χρυσόστομος. Σας ευχαριστούμε πολύ. Χαίρετε.